Αυτό που λες όταν δεν υπάρχει τίποτα να υποθεί. Αυτό που πίνεις σαν δεν υπάρχει τίποτα για να πιωθεί. Αυτά που ακούς και βλέπεις και καταλαβαίνεις σαν όλα σε καλούν να τα διασχίσεις και να συνεχίσεις. Όταν θα φύγεις από το μόνο μέρος που υπάρχει, πετοχορεύοντας στη ζαρκαδόστρατα στη φτερωτή αλήθεια, με μία μόνο άρνηση μέσα σου κλειδωμένη, της άρνησης στην άρνηση ομφαλοδεμένη, στο χωρισμό των κόσμων που έπρεπε να υπάρξουν για να αμφισβητήσεις εκείνο που δεν γίνεται να αμφισβητηθεί. Παίζεις τα φάνταστα και τα φανταστικά σαν ακροβάτης μπάλες περιστρεφόμενες και ένα-ένα τα μέλη σου περιστρέφεις ώσπου γίνεσαι κύκλος, ροή, ηλεκτρόνιο. Ριζώνεις στον άνεμο βαθιά και στην αχλή των φωτεινών υπάρξεων λούζεσαι. Είσαι έξω από όσα έκλεισες σε κύκλους, φυσαλιδένια σύμπαντα που άφησε η φλόγα σου. Άφησες το καράβι σου στα σύννεφα ναυαγισμένο και βούλιαξες στους ουρανούς και είσαι εδώ και κολυμπάς στο πατητήρι της απλότητας.